Σεβαστοί τηλεθεατές, χαίρετε. Η ανθρωπότητα έρχεται πλέον, όπως τα έλεγε ο Δελαπατρίδης, στα ίσια της, με φράση των κουτσαβάκικων, τέλος πάντων, συνομιλιών εκείνης της εποχής. Ρωτάνε μερικοί, τι ήταν ο Δελαπατρίδης, παίρνω τηλέφωνο, το λέτε, δεν το ξαναλέτε. Ο Δελαπατρίδης ήταν ένας, ας το πούμε, δικηγόρος. Είχε νομικά χειριστός άνθρωπος. Κάποια στιγμή που λένε στάλευσε το μυαλό του και κυκλοφορούσε στην Αθήνα με μία βελάδα που, αν θυμόμαστε καλά, του την είχε προμηθεύσει ένα κατάστημα της οδού Σταδίου, Κωνσταντάρας λεγόταν το κατάστημα, δεν ξέρω αν είχε σχέση με το Χρωστοχοείο, κάποια σχέση που θα είχαν. Αυτά τα επίσημα ενδύματα που είχαν την ονομασία Φράκο, θα έχετε δει, λέω, με τις νεότερες φωτογραφίες από παλιές ορκομοσίες κυβερνήσεων ελληνικών, που όλοι οι υπουργοί φορούσαν το φράκο, ένα πράγμα που κουμπώνει εδώ μπροστά και τρέχει δεξιά και σαν παλτό είναι, σαν ξέρω εγώ, όπως θέλετε πέστε, θα το δείτε στις φωτογραφίες. Του είχε δώσει τον Κωνσταντάρας ένα φράκο, γιατί πλέον αυτά δεν τα πολύ ζητούσαν. Ένα ημίσφυλο καπέλο μαύρο, ναι. Και κυκλοφορούσε στους δρόμους της Αθήνας και κοιμόταν τα βράδια σε ένα υπόγειο στην οδό Σταδίου 16, όπου ήταν ένα καλοριφέρ, γιατί στον επάνω όροφο υπήρχε η εφημερίδα Ακρόπολη στα γραφεία της. Έβγαινε στους δρόμους, έβγαινε λόγους κτλ. Ήτανε, ξέρετε, η τρέλα είναι πρώτη εξαδέλφη της ευφυΐας. Έλεγε σωστά πράγματα, καλαμάκια ο κόσμος, του δίναν κάποια χρήματα κτλ. Όπως και ένας άλλος επίσης τύπος, μια και τα είπαμε και αυτό να τελειώνουμε, ο κύριος Δουκας με κοιτάει λοξά εδώ τώρα, τι λέει αυτό, αλλά θα πούμε εμείς, ο Γαριφαλάκης, ο οποίος είχε στο τότε εδώ ένα γαρίφαλο. Και έμεινε στην πλατεία Συντάγματος, όπου τέλος πάντων ήταν ο Γαβορίτης Ερμού και πλατεία Συντάγματος, να τα λέμε και ολασγωνία, και έτρωγαν οι Αθηναίοι το γλυκό τους γεμάτο και δεξιά από Παπασπύρου. Ζαχαροπλαστείο, γεμάτη πλατεία, ναι, πώς το λένε, καθίσματα, όπου έτρωγαν το παγωτό τους, το γλυκό τους οι Αθηναίοι. Και αυτός ανέβαινε πάνω σε ένα εκεί μαρμάρινο που υπήρχε και φώνασε. Ναι, και φώνασε. Δεν ντρέπεστε, μα δεν ντρέπεστε, εσείς οι απόγονοι των Αθηναίων, να μην μπορείτε να συντηρήσετε ένα ντεμπέλι. Έβγαινε το καπέλο και πήγαινε στα τραπεζάκια και του είχαν μέσα ότι το καθώς και ότι... Πάρα αυτά, έτσι γιατί είναι οι επιμένουν, ποιος είναι ο Δελαπατρίδης και ποιος είναι ο Δελαπατρίδης. Λοιπόν, σας το πω. Όλη λοιπόν η ανθρωπότητα έχει γυρίσει τώρα πίσω, αλλά τι να εξηγήσει κανείς, σε ποιους να πρωτομιλήσει, τι να πρωτοπεί, στον κύριο Μπούς, τον κύριο Μπλερ με την κιθάρα, σε ποιον, τον κύριο Σιράκ. Ας μην πούμε τίποτα για αυτούς όλους και για την τροπή που σέρνουν. Δεν ξέρω αν ο κύριος Πούτιν μπορεί να καταλάβει κάτι περισσότερο, αν και αυτός. Τέλος πάντων. Σήμερα θα ακούσετε μερικά πράγματα τα οποία είναι συγκλονιστικά. Βέβαια ο κύριος Δούκας αυτά τα έλεγε από χρόνια και έχει γράψει πάρα πολλά. Ως διεθνώς αναγνωρισμένος από τους πιο σπουδαίους ερευνητής του ομήρου. Τα ομηρικά κείμενα λοιπόν λέει ως πηγή πληροφοριών για την κοσμογονία. Θα ακούσετε φοβερά πράγματα απόψε. Άλλο θέμα, η αρχαία ελληνική μυθολογία εξηγεί ανακαλύψεις που μόλις σήμερα πραγματοποιούν οι αστρονόμοι και οι αστροφυσικοί με κάτι τελειόδετα μέσα που διαθέτουν. Ναι, θα ακούσετε. Ο μύθος των Διοσκούρων, Κάστορος και Πολυδεύκη και η εκπληκτική επιβεβαίωσή του στον αστερισμό των διδήμων. Και τέλος, τι πιστεύει η σύγχρονη επιστήμη για τη δομή της ύλης, την οποία πρώτοι ανεκάλυψαν ο Λεύκηπος και ο Δημόκριτος, και πώς η ελληνική μυθολογία είχε επισημάνει τον διεισμό της εδώ και πολλές χιλιάδες χρόνια. Κύριε Χοντά, είναι όντως εκπληκτικά αυτά τα οποία σήμερα
εμφανίζονται στον κόσμο από τον επιστημονικό κόσμο, όχι από οποιονδήποτε τυχόντα. Και για μένα είναι πράγματι μια μεγάλη ικανοποίηση, όπως είπατε και εσείς, που επαληθεύεται η ελληνική μυθολογία, για την οποία επιμένουμε ότι είναι η πραγματική προϊστορία των Ελλήνων. Η πραγματική ιστορία των Ελλήνων λέγεται μυθολογία. Βαφτίστηκε έτσι για να συγκαλύψει κάποιες αλήθειες που κάποιοι δεν θέλουν να γίνουν ευρύτερα γνωστές. Ζούμε όντως σε μια τεχνολογική εποχή, αναμφιβόλως. Η λέξη μυθολογία δεν είναι των παλαιών, είναι των συγχρόνων. Ασφαλώς. Της προηγουμένης, εντός των ορίων της προηγουμένης εκατονταετίας. Ασφαλώς. Είναι έτσι. Βεβαίως, και μύθος δεν θα πει παραμύθι. Μύθος κατά τον όρο είναι λόγος. Μυθολογία, ας πούμε, θα πει η ιστορία του λόγου στην πραγματικότητα. Ζούμε λοιπόν σε μια προηγμένη τεχνολογική εποχή. Αλλά αυτή ισχύει για το επιστημονικό κατεστημένο και μόνο. Ο πολύς ο κόσμος δεν γνωρίζει περί τίνος πρόκειται. Ζει σε ένα τεχνολογικό μεσαίωνα ο πολύς κόσμος. Ξέρουν ότι βομβαρδίζονται να έχουν καρκίνο από ακτίνες για να θεραπεύσουν τον καρκίνο. Ξέρουν ότι βάζουν στα κινητά στο αυτί τους, βομβαρδίζονται από ακτίνες, οι οποίες μπορούν να προκαλέσουν μακροπρόθεσμα σοβαρές βλάβες. Συνέχεια γίνονται τέτοιες εκπομπές, άλλες καθησυχαστικές, άλλες ανησυχητικές. Ξέρουν αυτό το Λευτισέγκο, μια ελάχιστη, απειροελάχιστη ποσότητα πολωνίου, 210, προκάλεσε αυτό το θάνατο και αναστατώθηκε ο κόσμος. Ξέρουμε, παρακολουθούμε την ειδησιογραφία. Μιλάτε για το Ρώσο κατάσκοπο. Για το Ρώσο κατάσκοπο. Ακριβώς. Δεν ενημερώνεται όμως ο κόσμος περί τίνος ακριβώς πρόκειται. Συνάδελφοί μας, οι οποίοι κάνουν εκπομπές και μάλιστα και πληρώνονται αδρά, είναι από τους πατεντάτους δημοσιογράφους, οι οποίοι υποτίθεται ότι βγαίνουν στο γυαλί για να ενημερώσουν τον κόσμο σε ποια εποχή ζουν και τι κάνουν. Λένε προχειρολογίες. Έγινε μια συζήτηση σε ένα μεγάλο τηλεοπτικό σταθμό και ρώτησε ένας τηλεπαρουσιαστής τι είναι αυτό το πολώνιο. Λέει τίποτα, από το βυρίλιο βγαίνει, λέει ο άλλος. Λέει, έχει σχέση με την Πολωνία. Το πάμε, ρε, λέει, καμία αυτή δεν είναι. Και στα δύο πέσαν έξω. Ναι, αυτό είναι το καταπληκτικό. Ναι. Λοιπόν, τι γίνεται, ας πούμε δύο λέξεις για το Πολώνιο και θα πω εν συνεχεία μια είδηση που θα είναι συγκλονιστική. Και θα δείτε ότι θα μας, δεν θα ανησυχήσω τον κόσμο, αλλά θα δείτε εν συνεχεία. Λοιπόν, το Πολώνιο το ανακάλυψε η Μαρία Κιουρί το 1918, αυτή η οποία και πέθανε εξαιτίας της ανακαλύψεως, όχι αυτής, του ραδίου κτλ. Και προς τιμήν της έδωσαν το όνομα Πολώνιο για την πατρίδα της. Άρα λοιπόν έχει σχέση αυτή το Πολώνιο. Το Πολώνιο όμως αυτό δεν παράγεται παρά από τον ουρανίτη ή το ουράνιο. Δεν παράγεται από κάνα βυρίλιο και τέτοια. Ενώ όλα τα ραδιενεργά μέταλλα έχουν μεγάλο χρόνο ημιπερίοδο που εξαντλούνται, χιλιάδες χρόνια και εκατομμύρια χρόνια, αυτό έχει λίγες μέρες μόνο. Και είναι και πολύ δραστικό. Κανείς όμως δεν ξέρει ότι όλοι μας είμαστε στην πραγματικότητα εκτεθειμένοι, δεν ξέρω κατά πόσον αυτό είναι επικίνδυνο ή όχι, στο πολώνιο. Διότι το πολώνιο χρησιμοποιείται στα μπουζί των αυτοκινήτων, των μηχανών, στους πυθμιριστάς δηλαδή, για να δώσουν κίνηση στη μηχανή ψυχρό. Υπάρχει μια απειροελάχιστη ποσότητα πολωνίου σε όλα τα μπουζί. Όλοι έχουμε αυτοκίνητα, όλοι έχουμε μπουζί. Θα μπορούσε αυτό το πράγμα ενδεχομένως να επηρεάσει την ανθρώπινη υγεία, δεδομένου ότι αυτά που ακούμε είναι τρομερά. Λένε ότι μια απειροελάχιστη και μόνο αόρατη σχεδόν ουσία μπορεί να προκαλέσει θάνατο. Και το βλέπουμε και από την ανησυχία που έχει προκληθεί διεθνώς. Η επικινδυνότητά του κλείνει σε ορισμένο χρόνο. Κλείνει σε 136 μέρες περίπου. Ναι, αλλά εντωμεταξύ, αν σε έχει προσβάλει, δεν γλιτώνεις. Δηλαδή λέμε, όταν πάρεις μια ντομάτα από τη Μεγαλόνισσό μας στην Κρήτη, η οποία είναι ραντισμένη, μάλιστα, θα πρέπει, εκτός από το πλήσιμο τον καιρό που δεν τις κάνεις, να περάσουν και 3 μέρες μετά το ράδισμα για να τη φάσεις. Βέβαια. Οι άνθρωποι αυτοί και όλοι τέλος πάντων οι παραγωγοί νομίζω το τηρούν αυτό ελλαδικά. Δηλαδή δεν ξέρουμε τις ντομάτες νωρίτερα. Δεν το ξέρω. Γιατί πηγαίνουν και στον δρόμο ώστε να πάνε και στο μανάβι, το περνάνε 3 μέρες. Έχει αυτή το μπλε ανοιχτό γαλάζιο χρώμα. Ναι. Τέλος πάντων.
Αν είναι αυτός, είναι χαλκός, δεν είναι. Χαλκός, τι είναι, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, Και ο χαλκίνη είναι αυτή. Ναι, μπορεί να είναι ο χαλκίνη, εσείς ξέρετε. Αυτό όμως περνάει σε 3 μέρες. Δηλαδή την πλένεις χωρίς να τη φας, χωρίς να έχεις πρόβλημα. Το πολώνιο έχει αυτό μια διάρκεια ζωής. Εσείς θα το πείτε, εγώ δεν γνωρίζω. Γύρω σε 136 μέρες κάπου τέτοιο. Οπότε στα μπουζί όταν μπαίνει αυτό, έχει μια διάρκεια ζωής 136 μέρες για να προκαλέσει την οποιαδήποτε βλάβη. Ναι, βέβαια. Μετά τις 136 μέρες πεθαίνει. Δεν ξέρω αν είναι αναμειγμένο με άλλα μέταλλα, τι προκαλεί. Πρέπει κάποιος να μας το διευκρινίσει αυτό. Δεν είμαστε ούτε φυσικοί ούτε χημικοί. Προχωρούμε. Απλώς το επισημαίνω. Λοιπόν, σήμερα αμφιβάλλω αν ο κόσμος, ο οποίος βλέπει τον ήλιο, ξέρει περισσότερα από ό,τι ήξερε ο Αιγύπτιος κάτω από το καθεστώς των Φαραώ. Δεν ξέρουν πώς λειτουργούν αυτά τα πράγματα. Πώς λειτουργεί ο ήλιος, δηλαδή, το άστρο. Και όταν ξαφνικά ακούει από τους ραδιοφωνικούς σταθμούς ότι θα κάνουν ένα μικρό ήλιο εδώ για να παράγουν μια μηχανή συντήξεως για την παραγωγή ενεργείας, κανείς δεν καταλαβαίνει περί τίνος πρόκειται. Γι' αυτό είχαμε κάνει κάποιες νίκες σε παλαιότερες εκπομπές και αν μπορέσουμε στο τέλος και έχουμε χρόνο, θα το πούμε. Ας μείνουμε στο κύριο θέμα μας, το οποίο είναι η τρομακτική επαλήθευση της μυθολογίας από τη σύγχρονη επιστήμη. Δηλαδή, όσα έχουν διατυπώσει οι αρχαίοι φιλόσοφοι και πιο παλιά από αυτούς, οι άνθρωποι διάφοροι, οι ορφικοί κτλ. Αυτές οι θεωρίες είναι πιο πιστικές και πιο ανθεκτικές στον χρόνο. Ενώ οι σύγχρονες κοσμοθεωρίες πολύ γρήγορα ανατρέπονται και ή συμπληρώνονται ή εξαφανίζονται. Και έτσι λοιπόν τώρα βλέπουμε με μεγάλη ευχαρίστηση ότι σπουδαίοι επιστήμονες ανά τον κόσμο κάνουν πλέον ευθέως αναφορές σε μεγάλους Έλληνες συγγραφείς, ποιητές, τον Όμηρο, τον Παρμενίδη, ιδίως τον Παρμενίδη, στον οποίο θα αφιερώσουμε μια ειδική εκπομπή, στον Αριστοτέλη, τον Πλάτωνα, τον Θησίωρα, τον Ζήωνα, τον Εμπεδοκλή κτλ. Είχα λοιπόν το δίλημμα να αρχίσω την ιστορία από το τι λέει η μυθολογία και το τι λένε οι σύγχρονοι ή το τι λένε οι σύγχρονοι και τι λέει εν συνεχεία η μυθολογία. Προτίμησα να αρχίσω από τους συγχρόνους για να φανεί πιο αληθινή η αντίληψη στον κόσμο. Είναι πιο κοντά γιατί θεωρούν ότι η μυθολογία είναι παραμύθι. Θα δούμε όμως στο τέλος πόσο παραμύθια είναι. Το θεωρούν γιατί έτσι τους έχουν πει. Μύθος που λέει. Μύθος. Ναι. Μύθος όμως είναι ο λόγος. Ασφαλώς. Πάμε παρακάτω. Σήμερα η επιστήμη, τι πιστεύει σήμερα η επιστήμη. Αυτό το οποίο ανακάλυψε ο Δημόκριτος και ο Λεύκηπος, το άτομο, δηλαδή το σημείο της ύλης που δεν τέρνεται πλέον άλλο, χωρίς άλλες λεπτομέρειες, πριν από 2.500 χρόνια, σήμερα έχει φτάσει μετά από 2.500 χρόνια σε μια προηγμένη κατάσταση. Εκείνο που πιστεύουν οι επιστήμονες σήμερα είναι το λεγόμενο καθιερωμένο πρότυπο. Το καθιερωμένο πρότυπο, το οποίο πρέπει να δεχτούν όλοι οι επιστήμονες, είναι το πώς και μέχρι ποιου σημείου διασπάται η ύλη σε σωματίδια και από τι αποτελούνται δηλαδή τα τελευταία συστατικά της ύλης και ποιοι μηχανισμοί είναι εκείνοι που επιδρούν ώστε να εμφανίζει αυτές τις εξελίξεις η ύλη. Αυτές λοιπόν οι 4 δυνάμεις που ενεργούν είναι η βαρύτητα, ο ηλεκτρομαγνητισμός, η ασθενής λέγεται αλληλεπίδραση και η ισχυρή αλληλεπίδραση. Αυτό θα το δούμε στη συνέχεια. Τα λέω όμως για να κατανοήσουμε εν συνεχεία τι λέει η μυθολογία. Και δηλαδή δεν τα καταλάβουμε. Ας δούμε την πρώτη φωτογραφία για να δούμε περί τίνος πρόκειται. Το άτομο του Δημοκρίτου, όπως βλέπουμε σε αυτό το γραφικό, το γράφημα, αποτελείται από ένα πυρήνα και από ένα ηλεκτρόνιο. Διασπάται ο πυρήν. Ας πούμε λοιπόν ότι ο πυρήν είναι αυτό το κόκκινο που βλέπουμε στο κόκκινο και το ηλεκτρόνιο που είναι επί της τροχιάς το κόκκινο, πάλι το μικρότερο σχήμα. Παίρνουμε τώρα τον πυρήνα και τον βάζουμε αριστερά κόκκινο και τον διασπάμε. Διασπόμενος αυτός ο πυρήν παράγει ένα πρωτόνιο και ένα νετρόνιο. Δηλαδή 2 διαφορετικά σώματα. Θέλησαν τώρα οι επιστήμονες να δουν τι γίνεται από εκεί και πέρα. Εκεί σταματάει η τομή της ύλης. Παίρνουν λοιπόν το πρωτόνιο, το διασπούν και βλέπουν ότι αποτελείται από 2 άλλα σωματίδια, τα οποία έχουν σχήμα βυσσινή. Το ένα τα είπαν αυτά τα σωματίδια quark. Το ένα το ονομάσανε quark up, υψηλό, το άλλο quark down, χαμηλό. Εν συνεχεία διασπούν το νετρόνιο και βλέπουν ότι και αυτό έχει 2 τέτοια quark. Πάλι up και down. Μόνο λοιπόν αυτό το νετρόνιο που βλέπουμε, το ηλεκτρόνιο, το νετρόνιο και τα 2 quark
είναι ικανά να φτιάξουν αυτό το σύμπαν το οποίο βλέπουμε. Τα όρατα αυτά σωματίδια φτιάχνουν ολόκληρο το σύμπαν. Αυτοί λοιπόν, σε αυτό το σημείο που έχει φτάσει η ανθρωπότητα, οι επιστήμονες δηλαδή, έχουν φτάσει στη δεύτερη γενναία της ύλης. Αλλά είδαν ότι υπάρχει και μια τρίτη γενναία της ύλης. Ποια είναι η τρίτη γενναία? Βλέπουν ότι υπάρχουν ένα μειώνιο κάτω το κίτρινο και ένα νετρίνο μειωνίου, τα οποία και αυτά πάλι έχουν δύο κουάρκ. Το ένα το είπαν χαριτωμένο, charm στα αγγλικά, και το άλλο το είπαν παράξενο, strange στα αγγλικά. Και υπάρχει κι άλλο ένα σωματίδιο που διασπάται σε δύο, το ταφ σωματίδιο και το νετρίνο ταφ δεξιά, το μπλε και το πράσινο. Αυτά πάλι έχουν δύο κουάρκ. Το ένα λέγεται top, υψηλό, και το άλλο bottom, χαμηλό. Δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση έχουμε 6 κουάρκ όλα κι όλα. Το up, το down, το χαριτωμένο και το παράξενο, και το top και το bottom. Προσπαθήσαν να διασπάσουν περαιτέρω την ύλη, αλλά δεν διασπάται άλλο, παραγυρίζει πάλι στο άτομο του Δημοκρίτου. Όπως το έχετε και στους χιλιάδες. Ακριβώς. Επιστρέφουμε στο αυτό του Δημοκρίτου. Ας έρθει τώρα σε εμάς. Δηλαδή η επόμενη προσπάθεια μας δίνει ξανά το άτομο. Μας δίνει ξανά το άτομο. Έχουν γίνει όλοι οι επιστήμονες κυνηγοί σωματιδίων. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι κατά την προσπάθειά τους να φτάσουν στα τελευταία συστατικά της ύλης, δηλαδή να φτάσουν στον Θεό, στον Θεούλη, όσο μικρός και αν είναι αυτός ο Θεούλης, βλέπουν το μηχανισμό να λειτουργεί, αλλά δεν ξέρουν γιατί λειτουργεί. Και εκεί που νομίζουν ότι έφτασαν, ξαφνικά τους γελάει αυτό το και ξαναγυρίζει στην αρχική κατάσταση. Αυτά δεν τα έχουν δει καθόλου, ούτε τα κουάρκα έχουν δει, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Τα υποθέτουν από τις αντιδράσεις. Είναι αυτό που λέει ότι όταν ο άνθρωπος προγραμματίζει, ο Θεός γελάει. Γελάει. Φτάσαν λοιπόν σε κάποιο σημείο. Για να φτάσουν όμως σε αυτά τα σημεία επιστήμονες, κάνουν διάφορες ανακαλύψεις. Οι οποίες ανακαλύψεις ανακυκλώνονται στην ανθρωπότητα. Έτσι λοιπόν εμείς έχουμε αξονικό τομογράφο, έχουμε συστήματα ελέγχου του ραντάρ, την ταχύτητα κτλ. Έχουμε τα κινητά τηλέφωνα, έχουμε τις τηλεοράσεις, έχουμε τους υπολογιστές. Όλα αυτά είναι αποτελέσματα των ερευνών αυτών, οι οποίες πληρώνονται πανάκριβα ανά τον κόσμο. Έχουν συνδέσει οι επιστήμονες, οι κυνηγοί σωματιδιών που έχουν δημιουργήσει μια ολόκληρη ζούγκλα σωματιδιών, διότι περί αυτού πρόκειται, μια σχέση επαγγελματική. Ασχέτως αν τελικά βγαίνει προς το καλό της ανθρωπότητας. Πάντως, με το αζημίωτο, οποιαδήποτε εξέλιξη προσφέρεται στον κόσμο, προσφέρεται με το αζημίωτο. Και επιπλέον οι επιστήμονες έκαναν και το λάθος να δώσουν στις εξουσίες του κόσμου την πυρηνική και την ατομική ενέργεια, βόμβα, η οποία καταστρέφει την ανθρωπότητα. Αυτό μπορούσαν να μην το δώσουν. Βλέπετε λοιπόν ότι δεν είναι απλώς η έρευνα των σωματιδίων μια τυπική ενέργεια επιστημονική, η οποία φτάνει σε κάποιο σημείο για να φτάσει σε ένα συμπέρασμα. Δίνει και όπλα τα οποία στην ουσία εξουσιάζουν ολόκληρη την ανθρωπότητα. Λοιπόν, σήμερα οι επιστήμονες βλέπουν ότι υπάρχει ο αστερισμός των διδήμων. Έχουν επισημάνει τους διδήμους, οι οποίοι βέβαια έχουν επισημανθεί από την εποχή της αρχαιότητας ήδη. Είναι δύο άστρα, τα οποία ονομαστήκαν ο Κάστορ και ο Πολυδεύκης. Τι είναι όμως οι διπλοί αστέρες, διότι περί αυτού πρόκειται. Τώρα τελευταία οι επιστήμονες έχουν επιδοθεί στην ανέβρεση διπλών, τριπλών και πολλαπλών αστέρων. Για να καταλάβουμε στην συνεχεία τη μυθολογία του Κάστορου και του Πολυδεύκη, πρέπει να δούμε τι είναι ακριβώς αυτοί οι διπλοί αστέρες. Διπλοί αστέρες δεν είναι απλώς να βλέπουμε δύο άστρα το ένα κοντά στο άλλο, αλλά να περιστρέφεται ο ένας γύρω από τον άλλον. Εάν περιστρέφονται αυτά τα άστρα και η τροχιά τους είναι κάθετη στο οπτικό μας πεδίο, τότε βλέπουμε να γυρίζει κανονικά αυτό το πράγμα, εφόσον έχουμε ισχυρά τηλεσκόπια. Ας πούμε, το τελευταίο άστρο της Μεγάλης Άρκτου είναι διπλό, το πρώτο τελευταίο είναι διπλό και το βλέπουμε ότι μετακινείται μέσα σε κάποια χρόνια, αλλάζει θέση. Αν συμβεί όμως οι διπλοί αστέρες να έχουν επίπεδη την τροχιά σε εμάς, τότε ο ένας κάνει έκλειψη στον άλλον, μετά από μπροστά. Οπότε τι επισημαίνουν οι επιστήμονες? Ή βλέπουν μεγαλύτερη λάμψη του αστέρος, διότι προστίθονται δύο φωτεινά άστρα, ή ο συνοδός μπορεί να είναι σκοτεινός και να κρύβει τη λαμπρότητά του. Οπότε επισημαίνουν ότι εκεί πέρα κάτι συμβαίνει. Επειδή αυτοί οι αστέρες βρίσκονται σε ηλικιώδεις αποστάσεις από εμάς και επειδή όπου υπάρχουν τέτοιοι αστέρες υπάρχει πιθανότητα υπάρξεως πλανητικού συστήματος και κατά συνέπεια ζωής, τους ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Θέλω λοιπόν να δούμε από φωτογραφίες της NASA τι ακριβώς είναι οι διπλοί αστέρες. Μπορούμε να δούμε την επόμενη φωτογραφία.
Εδώ βλέπουμε μια φανταστική απεικόνιση συστήματος δύο ηλίων στο σύμπαν από την NASA. Η σύνθεση είναι φανταστική, αλλά οι αστέρες πραγματικοί. Τα περίεργα πουλιά που φαίνεται να πετούν στον ορίζοντα υποδηλώνουν ότι ζουν σε ένα πλανήτη ο οποίος περιφέρεται γύρω από τους ήλιους, απαράλλακτα όπως περιστρέφονται γύρω από το δικό μας ήλιο η Γη και οι λοιποί πλανήτες. Για να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Εδώ βλέπουμε άλλη μια φανταστική απεικόνιση διπλών αστέρων με φόντο μια πραγματική περιοχή του διαστήματος, όπου εικονίζονται ακόμη και απομακρυσμένοι γαλαξίες. Πάνω αριστερά αυτός είναι και δίπλα αυτά τα μικρά αστράκια, τα πλάγινα, είναι γαλαξίες. Το ότι ο ήλιος που ανατέλει ήδη στον υποτιθέμενο ορίζοντα ενός πλανήτη δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι είναι και μεγαλύτερος από τον εικονιζόμενο μικρότερο ήλιο στο άνω αριστερά. Μπορεί ο άνω αριστερά ήλιος να είναι ακόμα μεγαλύτερος από τον μεγάλο αυτό που βλέπουμε εκεί. Και φαίνεται μικρός λόγω της αποστάσεως στον παρατηρητή. Να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Εδώ πάλι τι βλέπουμε. Βλέπουμε τον ήλιο το δικό μας, με τις κοιλίδες του, καθώς διέρχεται από μπροστά ένας σκοτεινός πλανήτης, πιθανώς ο Ερμής. Διάβαση δηλαδή του Ερμού μπροστά από το δίσκο τον ηλιακό. Αν κάποιος εξωγήινος βρισκόταν σε κάποιο άλλο σημείο του διαστήματος και έβλεπε αυτό το πράγμα και τέτοια τηλεσκόπια, θα έβλεπε ότι ο ήλιος ήταν διπλός αστέρας. Στην πραγματικότητα είναι ένας πλανήτης που γυρνά γύρω από έναν ήλιο. Έτσι λοιπόν μπορεί και οι άλλοι διπλοί αστέρες να έχουν τέτοια πλανητικά συστήματα. Για να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Εδώ βλέπουμε μια πιο συγκεκριμένη απεικόνιση πλανητικού συγκροτήματος. Ωστόσο, οι διπλοί και πολλαπλοί αστέρες βρίσκονται τόσο μακριά από τη Γη, ώστε να είναι σχεδόν αδύνατο να επισημάνουν οι αστρονόμοι τα πλανητικά αυτά συστήματα, που πιθανώς να φιλοξενούν ζωή, νοήμωνα ή μη. Την επόμενη. Εδώ βλέπουμε ένα σχεδιάγραμμα, μια σχηματική παράσταση του φαινομένου στον αστερισμό του Περσέως. Το σύστημα του Αλγόλ, ο β' του Περσέως λέγεται Αλγόλ. Υφίσταται μια έκλειψη κάθε 3 ημέρες. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Όταν το φωτεινότερο άστρο με το πορτοκαλί χρώμα σκεπάζεται μερικώς από τον αμυδρότερο σύνοδό του, η ολική φωτεινότητα του Αλγόλ μειώνεται περισσότερο από 50%. Αυτή η διακύμανση φαίνεται ακόμη και με γυμνό μάτι. Για να δούμε την επόμενη. Όταν είναι κάθετη τροχιά. Όταν είναι κάθετη τροχιά. Εδώ είναι κάθετη τροχιά και το βλέπουμε. Εδώ πάλι βλέπουμε όταν οι διπλοί αστέρες, μάλλον, όχι, να δούμε το προηγούμενο. Όταν οι διπλοί αστέρες βρίσκονται πολύ κοντά ο ένας στον άλλον, δηλαδή στην πραγματικότητα οι επιφάνειές τους βρίσκονται σε φυσική επαφή, τότε τεράστιες παντηρωικές δυνάμεις έλπουν ύλη από το ένα άστρο στο άλλο και σχηματίζονται περίπλοκα και ωραία σχέδια στο κενό. Εδώ βλέπουμε μια τεράστια ηλιακή προεξοχή, χιλιάδες φορές μεγαλύτερη από το μέγεθος της Γης, που ξεπηδά από την ηλιακή επιφάνεια και εν συνεχεία είτε καταπίπτει είτε σκορπίζεται στο διάστημα. Να δούμε και την επόμενη. Κομμάτι ύλης, ναι, φλεγωμένης ύλης. Τώρα να δούμε την επόμενη. Εδώ βλέπουμε μια πραγματική απεικόνιση πολλαπλών ηλίων, πολλαπλών αστέρων. Από ένα υποθετικό πλανήτη, που είμαστε εδώ στο πρώτο πλάνο, έτσι, που θα περιστρεφόταν γύρω από ένα τέτοιο αστρικό σύστημα, διότι τέτοιοι πλανήτες είναι πιθανοί, ένας παρατηρητής θα έβλεπε 2 ή περισσότερους ήλιους στον ουρανό, ίσως με διαφορετικό μέγεθος, λάμψη και χρώμα, με μια φωτεινή ζώνη που θα έμοιαζε να ενώνει τους ήλιους μεταξύ τους. Δυστυχώς, οι συναρπαστικές αυτές διαδικασίες δεν φαίνονται με γυμνό μάτι, ούτε ακόμη με τα ισχυρότερα τηλεσκόπια. Μόνο οι φασματικές αναλύσεις μας δίνουν αυτές τις πληροφορίες. Ας έρθει τώρα σε εμάς ο παππούς. Υπάρχει ο μύθος του Πολυδέρκη και του Κάστορος. Τι λέει ο μύθος? Καταρχήν να πούμε τι αναφέρει ο Όμηρος για αυτούς. Ο πρώτος ο οποίος αναφέρεται στον Κάστορα και στον Πολυδέρκη είναι ο Όμηρος. Θα δω μονάχα που έχω αφήσει τα χαρτιά μου. Λίγο δύσκολο, αλλά... λέει ο Όμηρος, ο οποίος τα γνωρίζει όλα στην Οδύσσεια. Είναι όταν έχει κατέβει ο Οδυσσέας στον κάτω κόσμο, ο Δυσθανής,
Κανένας άνθρωπος δεν πεθαίνει 2 φορές, μόνο ο Οδυσσέας το έπαθε αυτό. Ναι. Και εκεί βλέπει πεθαμένους ήρωες, συγγενείς, τη μητέρα του, προσπαθεί να την πιάσει κτλ. Και λέει ακόμη ποιους είδε. Λέει είδα και την Λίδα είδα, του Τινδαρέου την παράκητη, που από τον Τινδάριο γέννησε 2 γενναία παιδιά. Κάστορα τον υποδαμαστή και τον πυγμάχο Πολυδεύκη. Και τους 2 τους κατέχει η ζωοδότρα γη. Αυτοί και κάτω από τη γη, τιμή του Διός έχοντες, άλλοτε ζουν την μία ημέρα, άλλοτε την άλλη πεθαίνουν. Και τιμή έχουν ίση με τους θεούς. Και να προσέξουμε αυτό το ζουν τη μία ημέρα και πεθαίνουν την άλλη μέρα. Στην Ιλιάδα πάλι, στη Ραψοδία Γ λέει 2 όμως δεν μπορώ να ειδώ κοσμήτωρος λαών, τον Κάστορα, τον υποδαμαστή και τον πυγμάχο Πολυδεύκη, αυταδέλφους, που μία τους γέννησε μητέρα. Οι αρχαίοι Έλληνες για τον αδελφό είχαν 4 όρους. Ο ένας ήταν ο κασίγνητος. Κάσης θα πει ο αυθεντικός, ο γνήσιος. Και κασίγνητος θα πει κασίγεννητος, αδελφός που γεννήθηκε από τον ίδιο πατέρα και την ίδια μητέρα. Ο άδελφος είναι κάτι άλλο. Είναι αυτός που βγαίνει από την ίδια δέλφη, την ίδια μήτρα. Δεν είναι όμως υποχρεωτικό οι 2 αδελφοί να έχουν και τον ίδιο πατέρα. Η μητέρα μπορεί να έχει έρθει σε επαφή με 2 διαφορετικούς άντρες και να έχει κάνει 2 αδέλφια. Αυτή είναι η περίπτωση του Κάστορος και του Πολυδεύκη, στους οποίους ο Όμηρος δεν τους λέει κασιγνήτους, τους λέει αυταδέλφους. Δηλαδή τους λέει να έχουν συγγένεια αδελφική. Και πράγματι, η μυθολογία τι λέει. Λέει το εξής, ότι ο Δίας αγάπησε την Λίδα, την περίφημη αυτή όμορφη βασίλισσα της Πάντης, τη γυναίκα του Τινδάριο, και ήρθε σε ερωτική επαφή μαζί της και γέννησε τον Πολυδεύκη. Αλλά η Λίδα με τον Τινδάριο γέννησε τον Κάστορα. Αργότερα και οι 2 υιοθετήθηκαν από τον Τινδάριο. Αδελφός του Πολυδεύκη ήταν η Ελένη. Αδελφή του Κάστορος ήταν η Κλητεμνίστρα. Προσέξτε τώρα τον διεισμό, γιατί έχει σημασία αυτό, τόσο από επιστημονικής απόψεως, όσο και από μυθολογικής εντός εισαγωγικών. Ο Κάστορ και ο Πολυδεύκης αγαπιόνται υπερβολικά. Είναι αυτάδελφοι. Είναι αυτάδελφοι. Αλλά τους επιβουλεύονται 2 ξάδελφοί τους, ο Ήδας και ο Λυγκαίας, που κατά σύμπτωση και αυτοί είναι δίδυμοι. Τελικά ο Ήδας σκοτώνει τον Κάστορα. Ο Πολυδεύκης, περίληπος για αυτό που του συνέβη, παρακαλεί τον πατέρα του το Δία, διότι αυτός είναι αθάνατος, κατάγεται από το Δία, ενώ ο άλλος κατάγεται από τον Τινδάριο και ήταν φθηνός, γι' αυτό και το ξέρθηκε και πέθανε. Παρακαλεί λοιπόν ο Πολυδεύκης και λέει στο Δία, ή μοίρασέ μας την αθανασία ή μοίρασέ μας το θάνατο, γιατί χωριστά δεν μπορούμε να ζούμε. Και ο Δίας, λέει η μυθολογία, τους είπε, ωραία, θα σας μοιράσω την αθανασία, αλλά με τον εξής τρόπο. Την ώρα που ο ένας θα βρίσκεται στον Άδη, down, την άλλη ο άλλος θα βρίσκεται στον Όλυμπο, up. Και την άλλη θα αλλάζουν τα πράγματα. Ο άλλος θα ανεβαίνει απάνω και ο άλλος θα κατεβαίνει κάτω. Αυτό το συνδέω με το που είπε ο Όμηρος εκείνο. Αλλά και αυτό που λένε οι επιστήμονες, το ένα quark είναι πάνω και το άλλο quark είναι κάτω. Το άλλο είναι bottom, το άλλο είναι top. Τι σημαίνουν αυτά? Τώρα θα δούμε τι σημαίνουν. Μπορούμε να δούμε την επόμενη φωτογραφία για να μπορέσουμε να εξηγήσουμε στους τηλεθεατές. Εδώ βλέπουμε τον αστερισμό του Κάστορος και του Πολυδεύκη, των διδήμων. Από τη γη φαίνονται αυτοί οι αστέρες, ο Κάστορ που είναι επάνω στο πρόσωπο του αριστερού διδήμου και ο Πολυδεύκης είναι στο γόνατο του δεξιού διδήμου, όπως βλέπουμε. Ο Πολυδεύκης μεγαλώνει λιγάκι και τον κάνουμε δεξιά για να φανεί χωριστά. Και εν συνεχεία έχουμε ένα συγκρότημα αστέρων που λέγεται Κάστορ. Σύμφωνα με παρατηρήσεις που έγιναν το Μεσαίωνα, το 1618, κάτι τέτοιο, από τον Κασίνη, το σπουδαίο Ιταλό αστρονόμο, με μια διόπτρα που ήταν καλύτερη, κάπως καλύτερη από εκείνη του Γαλιλαίου, είδε ότι ο Κάστορ δεν ήταν ένα άστρο, αλλά ήταν 2 άστρα.
Ήταν δηλαδή διπλός αστέρας. Και ο ένας γύριζε γύρω από τον άλλον. Ακόμα νεότερες έρευνες απέδειξαν ότι δεν είναι 2, αλλά είναι 3. Γύρω από τους 2 γυρνάει ένας αμυδρότερος νάνος κάθε 400 τόσα χρόνια. Ακόμα πιο νέες έρευνες απέδειξαν ότι κάθε ένα από τα άστρα αυτά, τα 3 άστρα του κάστορος, έχουν άλλο ένα που γυρίζει γύρω του, είναι διπλή. Δηλαδή ο κάστορ δεν είναι απλώς κάστορ, αλλά είναι κάστορ, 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 κάστορ. Έχουμε 6 αστέρες. Για να δούμε την επόμενη φωτογραφία, το επόμενο εικονιστικό. Εδώ τι βλέπουμε. Βλέπουμε μία αναπαράσταση του πώς φαντάζονται οι επιστήμονες αυτά τα λεγόμενα quark. Είναι μία έκφραση του ενεργειακού δυναμικού ενός υποατομικού σωματιδίου. Το ένα quark λέγεται υψηλό όταν βρίσκεται ακτινωτά πάνω από το βασικό σωματίδιο, ενώ το άλλο βρίσκεται χαμηλά, κάτω. Αν αντιστρέψουμε την εικόνα αυτή, θα έχουμε πάλι το ίδιο πράγμα. Έχουμε δηλαδή από τη μια μεριά ζωντανός ύψιλον πολυδεύκης, νεκρός χαμηλός δηλαδή κάστορ. Και αντιστρόφως, αν γυρίσουν, ο κάστορ πάει επάνω και ο πολυδεύκης κάτω. Για να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Εδώ βλέπουμε σε αναπαράσταση πλήρη τον διεισμό του κάστορος. Βλέπουμε δηλαδή τα 6 άστρα που αποτελούν τον κάστορα σε σχηματική αναπαράσταση. Το ένα γυρίζει γύρω από το άλλο. Για να δούμε και την επόμενη φωτογραφία. Εδώ βλέπουμε σε αναπαράσταση τι λέει η μυθολογία. Και τι λέει η μυθολογία. Να σας δω λίγο τα χαρτιά μου. Ο Ζεύς, ερχόμενος σε επαφή με τη Λίδα, γεννάει τον πολυδεύκη. Η Λίδα, ερχόμενη σε επαφή με τον Τινδάριο, γεννάει τον κάστορα. Ο κάστορ δολοφονείται από τον Ήδα και τον Λυγκαία. Αυτομάτως έχουμε Ζεύς 1, Λίδα 2, πολυδεύκης 3, κάστορ 4, Τινδάριο 5 και Ήδας 6. 6 αστέρες υπάρχουν στον κάστορα και 6 πρωταγωνιστές μετέχουν στην μυθολογία. Και λέει ο Όμηρος, όταν ο ένας θα είναι πάνω, ο άλλος θα είναι κάτω και αντιστρόφως. Αυτό το θέμα το παρατήρησε ένας σπουδαίος φυσικός, ο Λαβιολέτ, ο Πολ Λαβιολέτ, για τον οποίο αναφερθήκαμε και σε προηγούμενη εκπομπή μας, ο οποίος τι λέει. Η κατάσταση ζωντανός πολυδεύκης νεκρός κάστορ, λέει, μοιραία εξελίσσεται σε μια κατάσταση ζωντανού κάστορος νεκρού πολυδεύκη και το αντίστροφο. Και στη συνεχεία λέει, τι ρομαντικός τρόπος για να παρουσιαστεί η κυματική μορφή του ενεργειακού δυναμικού ενός υποατομικού σωματιδίου. Ας έρθετε μας τώρα ο φακός. Για να δούμε εμείς αυτά τα άστρα, όταν κάποιο άστρο μας στέλνει την ακτίνα από το διάστημα και ένα άλλο παραδίπλα του, τότε δεχόμαστε 2 ακτίνες. Αυτές οι ακτίνες συγκλίνουν στο μάτι μας ή στο τηλεσκόπιό μας. Αυτό δημιουργεί μια γωνία. Αυτή τη γωνία μετρούν οι αστρονόμοι με πολύ εξελιγμένα όργανα και μπορούν, αφού μετρήσουν τη μια γωνία, να βρουν τις αποστάσεις των αστέρων. Αυτές οι γωνίες που μας στέλνουν οι κάστορες, οι πολλοί κάστορες, είναι τόσο απειροελάχιστες, ώστε είναι αδύνατον να τις δουν ακόμα και τέλεια τηλεσκόπια. Τι είδους γωνία είναι αυτή. Ας φανταστούμε τη μικροτέρα γωνία που μπορούμε να σχηματίσουμε και που να είναι ορατή διαγυμνού οφθαλμού. Αν τη διαιρέσουμε 10.000 φορές και πάρουμε το ένα κομματάκι, αυτή είναι η γωνία που μας στέλνουν τα άστρα αυτά. Και παρατηρεί ο Λαβιολέτ εν συνεχεία σε αυτό. Γάλλος αστρονόμος. Όχι Γάλλος αστρονόμος, φυσικός είναι αυτός. Φυσικός επιστήμων συστημάτων. Γάλλος είναι, συγγνώμη, ναι, βεβαίως. Λέει λοιπόν, ούτε λίγο ούτε πολύ, το εξής πράγμα, το οποίο προκαλεί εντύπωση. Λέει, ήταν καθαρά τυχαίο γεγονός ότι οι δίδυμοι τοποθετήθηκαν σε αυτό το σημείο του ουρανού και ότι αυτός ο βασιλιάς των διαδικών άστρων επελέγει ως το κεντρικό άστρο του αστερισμού. Με κάποιο τρόπο, χιλιάδες χρόνια πριν την εποχή του Γαλιλαίου και του Κασίνη, κάποιος είχε ήδη χαρτογραφήσει τον ουρανό,
χρησιμοποιώντας πολύ εξελιγμένα αστρονομικά όργανα. Αυτό το λέει ένας επιστήμον, ο οποίος λίγο απέχει από το βραβείο Νόμπελ. Αντιλαμβάνονται ότι αυτά δεν είναι μύθοι. Τώρα το είπε αυτό. Ναι, τώρα προημερών από τον Ενάλιο. Τον εκδοτικό οίκο Ενάλιο κυκλοφόρησε αυτό το βιβλίο, Η Γέννηση του Κόσμου. Η Γέννηση του Κόσμου, πώς γεννήθηκε ο κόσμος. Και υποστηρίζει ο άνθρωπος όλο το βιβλίο, ως επιστήμον, από επιστημονικής πλευράς, ότι όχι μόνο η ελληνική μυθολογία, αλλά και οι μυθολογίες όλου του κόσμου είναι εκείνες οι οποίες είναι πιο αξιόπιστες και εκείνες οι οποίες μπορούν να μας οδηγήσουν σε ασφαλέστερα συμπεράσματα για το πώς γεννήθηκε ο κόσμος. Ενώ οι σημερινές επιστήμες δεν οδηγούν πουθενά. Ειδού λοιπόν πόσο σοβαρό είναι να διαβάζουμε τα αρχαία κείμενα. Μίλησαμε προηγουμένως για αυτό το λεγόμενο καθιερωμένο πρότυπο και την προσπάθεια που γίνεται από τους επιστήμονες να διασπώντας διαρκώς την ύλη να φτάσουν σε κάποια ελάχιστα υποσωματίδια. Αν θυμάστε, είχαμε μιλήσει πέρσι ή πρόπερσι για ένα τεράστιο πείραμα πέρσι. Για ένα τεράστιο πείραμα που πρόκειται να γίνει στη Γαλλία το επόμενο έτος, το 2007. Έχει κατασκευαστεί ένας κολοσιαίος, πώς τους λένε αυτούς, επιταχυντής, Άτλας λέγεται, πώς αλλιώς το λεγότανε, Άτλας, πήρε το όνομα του Άτλαντος, στα σύνορα μεταξύ Γαλλίας και Ελβετίας έγινε ένα τούνελ, μια στήραγγα μήκους 25-26 χιλιόμετρων. Ναι, και έχουν τοποθετηθεί ισχυροί ηλεκτρομαγνήτες, πανίσχυροι ηλεκτρομαγνήτες, οι οποίοι θα προκαλέσουν σε κάποια δεδομένη στιγμή σύγκρουση δύο πρωτονίων για να δουν αν τα κουάρκ τελικά είναι 6 ή υπάρχει και ένα άλλο που είναι 7ο. Και αυτό το ονομάσανε από τώρα Higgs. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Την ώρα 0 που θα συμβεί αυτό το πείραμα, όλα τα εναέρια και τα υπέργεια μηχανήματα των ανθρώπων, τα πιο σύγχρονα τηλεσκόπια, τα πιο λεπτά εργαλεία των δορυφόρων κτλ. Θα είναι στραμμένοι σε αυτό το σημείο της Γης. Γιατί το πείραμα αυτό δεν θα είναι ένα τάκ. Αυτό το τάκ που λέμε, αυτό το τάκ, μοιράστε το σε 3 δισεκατομμύρια και πάρτε ένα κομματάκι, πριν ακόμα αρχίσει θα έχει τελειώσει το πείραμα αυτό. Και φαντάζονται οι άνθρωποι αυτοί, οι επιστήμονες, ότι με τον επιταχυντή αυτό τον Άτλαντα θα μπορέσουν να βρουν ένα ακόμα απειροελάχιστο σωματίδιο για να έρθουν ακόμα πιο κοντά στην υποτιθέμενη υπόθεση ότι το σύμπαν δημιουργήθηκε ύστερα από μια έκρηξη. Διότι λέει, διασπώντας την ύλη στα πρώτα της συστατικά στοιχεία, θα φτάσουμε στην πρωταρχική μορφή όταν έγιναν πριν γίνει η έκρηξη. Θεωρούν δεδομένο ότι έγινε κάποια μεγάλη έκρηξη, το Big Bang. Και γι' αυτό λέει θα προσεγγίσουμε περισσότερο σε αυτό το σημείο. Σε αυτό ακριβώς σε αυτή την έρευνα που δεν έχει καταντηθεί είναι τι γίνεται πριν το Big Bang. Πριν από το Big Bang. Βεβαίως. Είπε ότι από κάπου πρέπει να αρχίσουμε. Ακριβώς. Για να καταλάβουμε ότι αυτά που λένε οι σύγχρονοι επιστήμονες είναι κυριολεκτικά τρέλα, οι ίδιοι συνάδελφοί τους όχι μόνο δεν τους πιστεύονται, έχουν φοβερά ερωτήματα. Έχουν διαχωρίσει τη θέση τους και φυσικά δεν μετέχουν σε αυτό το μεγάλο επιστημονικό κατεστημένο που μοιράζει τα βραβεία Νόμπελ κτλ. Ωστόσο, έχω εδώ σηκώσει από το ίντερνετ μια συνέντευξη που έδωσε πρόσφατα ένας νομπελίστας, ο Sheldon Glashow, Άγγλος, ο οποίος πήρε, λέει εδώ πάνω, φυσικός βεβαίως, ο οποίος εκφράζει σοβαρότατες αμφιβολίες για όχι για το τι ερευνάει η επιστήμη, και το πού πηγαίνει. Λέει παραδείγματος χάρη, ποια είναι αυτή, γιατί τα κουάρκ να είναι 6. Ας μου απαντήσει ένας επιστήμον, γιατί τα κουάρκ να είναι 6 και να μην είναι 5, γιατί δεν τα έχουν δει ποτέ έτσι, να μην είναι 5, 10, 11. Ας μου πούν, γιατί το ηλεκτρόνιο είναι 200 φορές βαρύτερο από το πρωτόνιο είναι 200 φορές βαρύτερο από το ηλεκτρόνιο. Μιλάνε, λέει, για τις υπερχονδρές και την υπερσυμμετρία. Για να καταλάβει ο κόσμος τι λέει τούτος εδώ, θα πούμε και το εξής. Ότι σήμερα οι επιστήμονες στηρίζονται στην κβαντομηχανική και στην γενική θεωρία της σχετικότητας για να ερμηνεύσουν αυτά που βλέπουν στο σύμπαν.
Αλλά βλέπουν ότι δεν τους αρκούν αυτές οι θεωρίες για να φτάσουν στην αλήθεια. Και έτσι προσπαθούν να βρουν νέα μαθηματικά για να προσεγγίσουν και με μια άλλη θεωρία, τη λεγόμενη θεωρία των πάντων, ώστε να δίνει απαντήσεις σε όλα τα ζητήματα. Μην βρίσκοντας όμως τέτοιες απαντήσεις, κάνει κάτι πράγματα τα οποία προκαλεί τα ερωτήματα πολλών σοβαρών ανθρώπων. Παραδείγματος χάρη λέει ο Σάντου, τώρα η δύναμη της βαρύτητας είναι γνωστό ότι είναι πολύ ασθενική. Και αυτό σημαίνει ότι περιλαμβάνει μια παράμετρο απόστασης που είναι πολλές δυνάμεις του, 10 μικρότερη από το μέγεθος του πρωτονίου ή των μικροτέρων μεγεθών που μπορούμε σήμερα ή θα μπορέσουμε ποτέ να ερευνήσουμε στο εργαστήριο. Και λέει, έτσι η αναζήτηση για τη διαμόρφωση μιας θεωρίας όλων των δυνάμεων της φύσης, περιλαμβανομένης της βαρύτητας, οδηγεί προς μια περιοχή των ενεργειών και των αποστάσεων που είναι απρόσιτη στο πείραμα. Δεν πειραματίζονται, λέει, σήμερα οι επιστήμονες. Κάποτε ξέραμε οι επιστήμονες ότι η επιστήμη θα πει παρατήρηση, πείραμα, απόδειξη, συμπέρασμα. Και το πείραμα έπρεπε να επαληθευτεί πάνω από 2 φορές, αρκετές φορές, γιατί μπορεί να είναι συμπτωματική η επαλήθευση μια φορά. Τώρα, λέει, οι σύγχρονοι κάνουν σε σκέψεις μεταξύ τους, ευφυείς, λέει, κατά τα άλλα, έξυπνοι επιστήμονες, αλλά δεν πειραματίζονται. Δεν μας ακούνε και δεν τους ακούμε. Το λέει χαρακτηριστικά αυτό το πράγμα. Λέει, δεν πολύ ενδιαφέρονται για τα αποτελέσματα των πειραμάτων. Μιλούν μόνο μεταξύ τους. Δεν τους ακούμε και δεν μας ακούνε. Σοβαρή καταγγελία. Διότι αυτή τη στιγμή, εάν αυτοί φτάσουν σε κάποιο πειραματισμό, όπως αυτό που λέμε, του Άτλαντος, που θα γίνει το ερχόμενο χρόνο, αν παρελπίδα, αν παραδόξως δεν μπορέσουν να ελέγξουν το μετασχηματισμό της ύλης, γιατί αυτός ο βομβαρδισμός των 2 πρωτονίων, για να αποδείξουν ότι υπάρχει και το άλλο σωματίδιο που είναι στη φαντασία τους, μπορεί να προκαλέσει αλυσιδωτή χάση. Λέει, δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος, διότι το μεγαλύτερο μέρος θα επιδιωχθεί να συλλεγεί. Και άμα δεν είναι συλλεγεί, τι θα γίνει? Προημερών, και ακόμα ο απόϊχος δεν έχει σταματήσει, οι ηγέτες απεφάσισαν να κάνουν ένα σταθμό παραγωγής που θα κάνει σύνδεξη. Θα παράγει δηλαδή την ενέργεια με τη σύνδεξη. Στην πραγματικότητα αυτό στηρίζεται εδώ πέρα, στα κυκλοτρόνια, στους επιταχυντές. Διότι θέλουν να αναπαράγουν αυτό που γίνεται στον ήλιο μέσα σε μηχάνημα που θα γίνεται εδώ. Θέλουν να αναπαράγουν θερμοκρασία 150 εκατομμυρίων βαθμών σε συνεχή ροή, ώστε να υπάρχει το δευτέριο και το τρίτιο να παράγουν ενέργεια εκλείοντας ένα μόριο, ένα άτομο ηλίου. Το ηλίο δεν είναι, ας πούμε, προϊόν σκάσεως, δεν είναι επικίνδυνο, δεν ακτινοβολεί. Όχι πως δεν είναι επικίνδυνο, αλλά δεν ακτινοβολεί όπως μια ατομική βόμβα, παραδείγματος χάρη, όταν υπάρχει σκάση του ουρανίου. Λοιπόν, επειδή ακριβώς η σύνδεξη δεν έχει τέτοιους κινδύνους, αλλά έχει άλλους απείρους μεγαλύτερους, πώς θα μπορέσουν να κρατήσουν σε συνεχή ροή μέσα σε ένα μηχάνημα, με τι τυχώματα, για να μπορέσει να κυκλοφορήσει αυτή η θερμοκρασία που θα κρατάει σε διαρκή θέση πλάσματος τους πυρήνες αυτούς, για να μπορούν εν συνεχεία να γίνονται θερμοκρασία, να κάνουν ένα ατμοελεκτρικό σταθμό και να παράγουν ιστοδιειναικές ενέργεια. Τα προβλήματα τα οποία μπορούμε να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Τι συμβαίνει στον ήλιο. Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται στον ήλιο. Στον ήλιο, στην πραγματικότητα, που κανείς δεν το γνωρίζει, σημαίνει το εξής πράγμα. Αυτή η κολοσσιαία ενέργεια παράγεται ως εξής. Ένα μόριο άνθρακος, το μαύρο που βλέπουμε αριστερά, συγκρούεται ένα άτομο άνθρακος, συγκρούεται με ένα άτομο υδρογόνου και παράγει δίπλα ένα μόριο. Γιατί δεν βλέπω τόσο μακριά. Παράγει ένα ιστότοπο του αζότου. Στην πρώτη ιδέα. Πάλι. Ναι. Ένα άτομο άνθρακος. Συγκρούεται με ένα άτομο υδρογόνου και παράγει το ιστότοπο του αζότου, το οποίο βλέπουμε στο μόβ δεξιά. Αυτό γίνεται μέσα σε 10 λεπτά. Διάρκεια ζωής 10 λεπτά. Αυτό το ιστότοπο ζει 10 λεπτά. Το ιστότοπο του αζότου. Σε 10 λεπτά το ιστότοπο του αζότου μετατρέπει στη δεύτερη σειρά στεβαρή ιστότοπο του άνθρακος. Αυτό διαρκεί 2,5 εκατομμύρια χρόνια. Ακολούθως αυτό το ιστότοπο, το βαρύ ιστότοπο του άνθρακος, συγκρούεται με δεύτερο πυρήνα υδρογόνου και παράγει ένα σύνθετες άζωτο, το πράσινο που βλέπουμε. Αυτό στέκεται σε αυτή τη διάρκεια, έχει μια διάρκεια ζωής
50.000 χρόνια. Το σύνθετες άζωτο συγκρούεται με τρίτο πυρήνα υδρογόνου και μεταπίπτει σε ελαφρύ ισότοπο οξυγόνου. Αυτό διαρκεί μόλις 2,1 λεπτά. Το ελαφρύ ισότοπο του οξυγόνου μεταπίπτει σε βαρύ άζωτο που διαρκεί 4 εκατομμύρια χρόνια. Και ακολούθως αυτό το βαρύ άζωτο συγκρούεται με τέταρτο πυρήνα υδρογόνου και τι παράγει? Αυτό που κάνει και ο Δημόκριτος. Αυτό που φτάνουν και οι σημερινοί επιστήμονες. Παράγει έναν άνθρακα και έναν πυρήνα ηλίου. Ο άνθρακας επανέρχεται στο κύκλωμα πάλι και αρχίζει να παράγει το ίδιο πράγμα. Με αυτή όμως τη διαφορά εκπλήγεται τεράστια ποσότητα ενεργείας. Ώστε λοιπόν έχουμε εδώ, ας φύγει το οπτικό αυτό, έχουμε 4 άτομα υδρογόνου που συγκρούονται μεταξύ τους και παράγουν τελικά ένα άτομο ηλίου. Η διαφορά που υπάρχει μεταξύ αυτών των πυρήνων είναι η τεράστια ενέργεια που εκλείεται από τον ήλιο. Εμείς τι θέλουμε να κάνουμε τώρα? Θέλουμε να αναπαράγουμε αυτό που γίνεται στον ήλιο κάτω από 15 και 20 εκατομμύρια βαθμούς σε μια γήινη αναλογία, και ώστε να συγκρούονται όχι όλοι, να μην γίνεται αυτή η διαδικασία, αλλά κατευθείαν από το δευτέριο, το βαρύ υδρογόνο και το τρίτιο να παράγεται ένα άτομο ηλίου. Αυτό θα είναι και η σπουριά του αντιδραστήρως. Εκείνοι που είναι οι πιο αξιόπιστοι πυρηνικοί αντιδραστήρες, αντιδραστήρες σκάσεως, συνδείξεως, οι πιο αξιόπιστοι είναι οι ρωσικοί, οι λεγόμενοι τόκαματ. Αυτοί είναι οι πιο αξιόπιστοι και στηρίζονται πάλι σε αυτή την ιστορία που είπαμε προηγουμένως. Δηλαδή, στο να μαγνητιστεί αυτό το πράγμα, η θερμοκρασία των εκατομμυρίων βαθμών, να μην αγγίζει τίποτε, παρά να κάνει αυτή τη διαρκή σύνδεξη, τη συνένωση δηλαδή, και να παράγει τη θερμοκρασία. Εμείς έχουμε και μια τέτοια φωτογραφία που δημοσιεύτηκε σε όλο τον τύπο, αν μπορούμε να τη δούμε. Μια τομή που δημοσιεύτηκε στον κυριακάτικο τύπο. Να κάνουμε μια μικρή παρένθεση εδώ, κύριε Δουκα. Έχουμε λοιπόν μέχρι τώρα, για να μην αποπροσανατολίζουμε την έννοια, γιατί εμείς μιλάμε τώρα για σύνδεξη. Έχουμε λοιπόν τη διάσπαση του ατόμου, την ατομική ενέργεια, με ένα εγωιστικό γήινο υλικό που λέγεται ουράνιο. Μάλιστα. Με αυτό λοιπόν συνεργάζονται οι επιστήμονες και παράγουν τη λεγόμενη διάσπαση του ατόμου. Τα πυρηνικά εργοστάσια. Βεβαίως. Ηλεκτροπαραγωγής. Μάλιστα. Γιατί από εκεί και πέρα έχουμε και για άλλους σκοπούς. Βεβαίως. Αυτό μιλάμε για τη σχάση. Μιλάμε για τη διάσπαση που ξέρει ο περισσότερος κόσμος, που εγώ τουλάχιστον δεν έχω γνώση, του ατόμου. Βεβαίως. Τώρα πάμε στο ακριβώς αντίθετο. Στη σύνδεξη, στο κόλλημα δηλαδή. Να κάνουμε το κόλλημα. Τη σύνδεξη. Άρα η φωτογραφία αυτή που είδαμε, να την ξαναδούμε πάλι, αυτός πάλι είναι ένας, να τον πούμε και αυτό πυρηνικό αντιδραστήρα. Ή είναι λάθος? Δεν είναι πυρηνικός πλέον αυτός, είναι αντιδραστήρας συνδείξεως. Ναι, ένας αντιδραστήρας συνδείξεως. Πάλι δεν είναι δεν διασπάται. Κοιτάξτε, υπάρχει μια εξής διαφορά. Ότι όταν υπάρχουν τέτοιες μεγάλες θερμοκρασίες, οι πυρήνες είναι ιονισμένοι. Έχουν δηλαδή αποστερηθεί όλο τον ηλεκτρονιό τους. Είναι σκέτη πυρήνες. Άρα λοιπόν, εμείς μιλάμε για ένα αντιπυρηνικό εργοστάσιο, το οποίο λέγεται παραγωγή, ενέργειας δια της συνδείξεως και όχι δια της διασπάσεως. Ακριβώς. Με τον αντίθετο τρόπο. Ακριβώς. Αυτή είναι μια μορφή, ας το πούμε έτσι, σχεδιασμένη τώρα, ενός εργοστασίου συνδείξεως, σαν αυτό που θα κατασκευαστεί ή κατασκευάζεται βεβαίως στη Νότια Γαλλία. Με τη σύμπραξη της Ιαπωνίας, της Αμερικής, και πολλών Ολλανδίας, των Άγγλων κτλ. Εμείς δεν παίρνουμε μέρος βέβαια. Πάμε παρακάτω. Η εικόνα αυτή λοιπόν. Η εικόνα τι δείχνει? Δείχνει αυτή τη φωτιά που γυρνάει, ας πούμε, μέσα στο τούνελ το εσωτερικό του αντιδραστήρως αυτού, και είναι ένα πλάσμα που φιλοδοξούν να έχει 150 εκατομμύρια βαθμούς θερμοκρασία. 150 εκατομμύρια βαθμούς. Μα πώς θα αντέξει? Υπάρχει υλικό που θα αντέξει? Δεν θα ακουμπάει επάνω. Θα γυρνάει μέσα σε αυτό το τούνελ και θα περνάει αυτή τη φοβερή θερμοκρασία στην συνεχεία δεξιά σε μια τουρμπίνα που θα παράγει ηλεκτρική ενέργεια με ατμό. Θα παράγει ατμό και η οποία θα κινεί μια τουρμπίνα και θα κάνει ατμό. Το θέμα είναι ότι η φιλοσοφία τους δεν στηρίζεται σε αυτό που κάνει ο ήλιος, στηρίζεται σε μια πιο περιορισμένη μορφή αντιδράσεως. Δηλαδή βαρύ υδρογόνο και τρίτιον χτυπιόνται μεταξύ τους και παράγουν τελικά
ένα ηλεκτρόνιο ηλίου. Αυτό το ήλιο είναι η λεγόμενη σπουριά, η οποία πάλι και αυτή πρέπει να μαζευτεί, γιατί θα παράγεται συνέχεια αυτή η ιστορία. Πρέπει να μαζευτεί αυτή η σπουριά και θα υπάρχει μελλοντικά, ίσως είναι και ραδιενεργή. Αυτό είναι το κατάλοιπο. Το κατάλοιπο, ναι. Αυτό όμως δεν παρουσιάζει, λέει, τόσους κινδύνους όσο παρουσιάζει το άλλο. Ωστόσο, κανείς δεν μπορεί να γνωρίζει. Φανταστείτε εκεί που βρίσκεται ένα εργοστάσιο, όπως ήδη επισημάνθηκε, υπάρχει ένα ρήγμα από κάτω, γίνεται ένας σεισμός και ενώ γίνεται αυτή η σύντηξη, όλα αυτά μπουν μέσα στη γη και αρχίζει μια αριστιδωτή σκάση και σύντηξη και δεν ξέρει τι γίνεται. Και την ακτιοπλανήτη στον αέρα. Κανείς δεν μπορεί να το ξέρει αυτό. Επί του παρόντος πάντως, εκείνο που είναι βέβαιο είναι ότι το θέμα της συνδείξεως είχε συζητηθεί και πριν από 40 χρόνια και φτάσαμε στο σημερινό χωρίς να έχει γίνει τίποτα. Έγιναν προσπάθειες, γίνανε κάποια μηχανήματα, αλλά τώρα θα γίνουν νέες προσπάθειες, νέα μηχανήματα για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο να παράγουμε. Χρόνια ήταν. Όχι, 40 και πλέον. Ναι. Ναι, σε 40-50 χρόνια θα γίνει αυτό το πράγμα, αν γίνει. Προς το παρόν, πιο πολύ κοστίζει η παραγωγή της συνδείξεως παρά η ίδια η σύνδεξη, την παζίνη. Δηλαδή η απόδοση, η ενέργεια που θα μας δώσει. Εκείνο όμως που έχει σημασία και πρέπει να τονίσουμε, ας φύγει τώρα η φωτογραφία, εκείνο που έχει σημασία να τονίσουμε είναι ότι η αρχαία φιλοσοφία ήταν πιο κοντά στον άνθρωπο και ίσως στηριζόταν σε γνώσεις πανάρχες που έχουν χαθεί. Ίσως υπήρχε παλαιότερα κάποιος πολιτισμός, ο οποίος εξυφανίστηκε, αυτό δεν το υποστηρίζω και εγώ, επιστήμονες φτασμένοι πλέον, μεγάλοι, και ο οποίος μετουσίωσε την γνώση σε μυθολογία, όχι μόνο ελληνική, και άλλους. Κατάλαβα. Με αποτέλεσμα τελικά να έχουμε αυτό που βλέπουμε. Πρέπει να διαβάζουμε με προσοχή τους μύθους, τη μυθολογία την ελληνική, διότι εκεί στηρίζεται όλη η σύγχρονη επιστήμη. Και δεν είναι το μοναδικό αυτό το που είπαμε για τους διδήμους. Υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα. Έχουμε μιλήσει και στο παρελθόν, θα μιλήσουμε και στο μέλλον και θα αφιερώσουμε μια εκπομπή για αυτόν τον υπερνούν που λέγεται Παρμενίδης. Και θα εξετάσουμε τη συλλογιστική του γραμμή προς γραμμή, με επίτευγμα προς επίτευγμα την σημερινή επιστήμη. Θα δείτε κάτι το καταπληκτικό. Δεν μπορείτε να το πιστέψετε. Αν είναι δυνατόν ένας άνθρωπος που διατύπωνε συλλογισμούς εδώ και 2.500 χρόνια, σήμερα αυτοί οι συλλογισμοί του να είναι η βάση επί της οποίας στηρίζεται όλη η σύγχρονη επιστήμη. Τρομερά πράγματα. Τρομερά. Μάλιστα. Κουράσαμε λίγο τους ιδέες μας, γιατί ήταν λίγο πολύπλοκα, αλλά πρέπει να έχουν και κάποιες προσβάσεις και γνώσεις σημερινές και να μπορούν να έχουν το δικαίωμα της συγκρίσεως, να μπορούν να φτάνουν σε ένα αποτέλεσμα και όχι να ακούν από τον έναν και από τον άλλον διάφορα πράγματα τα οποία και ανεύθυνα και παραπληροφορούν πολλές φορές. Μάλλον θέλουν να δημιουργήσουν ταραχή στον κόσμο και παραπληροφόρηση για να δημιουργήσουν εντυπώσεις παρά για να πληροφορήσουν. Ωστόσο θα έλεγα να είπατε προηγουμένως κάτι για τα κινητά τηλέφωνα, κάτι λίγα. Βεβαίως τα κινητά τηλέφωνα. Ήδη γίνονται διάφορες εκπομπές και λένε μπορεί να μην έχουμε στατιστικά κάποιο αποτέλεσμα ότι προκαλούν στον εγκέφαλο διάφορα εγκάβματα κτλ. Ακτινοβολίες. Καλό είναι να μην μιλάμε με κινητά τηλέφωνα σε κλειστούς χώρους και να τα έχουμε σε μια απόσταση να μιλάμε με ένα ακουστικό. Τώρα το λέτε αυτό. Όταν ο κόσμος γέμισε από κινητά τηλέφωνα. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει ένα κινητό τηλέφωνο. Ακόμα και οι μαθητές ξέρουμε που έχουν φτάσει και πώς τα χρησιμοποιούν. Έτσι ότι λένε να είναι σε απόσταση. Ναι, σε απόσταση βεβαίως, διότι είναι τεράστια η θερμοκρασία που εκπέμπει το κινητό τηλέφωνο κοντά στο αυτί. Είναι κοντά στον εγκέφαλο και εκπέμπει ακτίνες. Μάλιστα. Δεν μας έχουν πει τίποτα. Οι ειδικοί και μεγάλοι και σπουδαίοι επιστήμονες με προεξάρχοντα τον Αλβέρτο Αϊνστάιν. Υπάρχει και μια άλλη πληροφορία. Δεν το πήρε το μυστικό στον τάφο του, αλλά το άφησε εδώ για να πραγματοποιηθεί η περίφημη ατομική βόμβα. Υπάρχει και άλλη μια πληροφορία γύρω από αυτό το θέμα της συνδείξεως. Πριν από κάποια χρόνια, δύο επιστήμονες, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά τους, είχαν προκαλέσει μια σύνδεξη σε θερμοκρασία δωματίου, χωρίς τα εκατομμύρια βαθμούς. Δηλαδή πήραν παλάδιο, δύο πλάκες παλαδίου, τις έβαλαν μέσα σε βαρύ είδωρ και σε άλατα λιθίου και παρήγαγαν σύνδεξη. Αυτό ήταν Αμερικανοί. Φυσικά αυτό έφτασε στα ανώτερα κλιμάκια και απεφάνθη το Αμερικανικό Πεντάγωνο
ότι σύνδεξη σε θερμοκρασία δωματίου δεν γίνεται. Αυτοί λοιπόν έφυγαν από εκεί και στη συνεχεία τους προσετερίστηκε μια ιαπωνική εταιρεία, η οποία τους χρηματοδότησε και έκανε έρευνες. Και στη συνεχεία στη Γαλλία πήγαν αυτοί και έκαναν αυτές τις έρευνες. Και το αποτέλεσμα αυτών των πειραμάτων είναι ότι όντως είναι δυνατόν να γίνει σύνδεξη σε θερμοκρασία δωματίου. Και διερωτώ εγώ, γιατί να θέλουμε να φτιάξουμε το εργοστάσιο της συνδείξεως και να αποπροσανατολίσουμε τον κόσμο από άλλες υπιότερες μορφές ενέργειας που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε στον πλανήτη, διότι είναι επίγον να σταματήσει η εκπομπή υδρογοναθράκων. Και τι έγινε με αυτή τη σύνδεξη στο... Παραδέχτηκε η Αμερική ότι γίνεται, αλλά δεν μας είπαν παραπέρα τι γίνεται. Δηλαδή, αν είχαμε μια τέτοια συσκευή, το παλάδιο είναι ένα μέταλλο το οποίο βρίσκεται σε δύο μέρη του κόσμου, στη Ρωσία και στην Βραζιλία. Μόνο εκεί βγαίνει. Οπότε θα έχουμε πάλι ένα μονοπόλιο μετάλλου. Ποιος θα φέρει την πρώτη ύλη? Ενώ στη σύνδεξη δεν υπάρχει πρόβλημα. Η θάλασσα είναι γεμάτος από βαρύ υδρογόνο, ώστε να χρησιμοποιήσει ο μηχανισμός της συνδείξεως την αένα, η παραγωγή ενέργειας. Αλλά ώσπου να γίνει αυτό μετά τα 50 χρόνια, ήδη ο πλανήτης έχει εκπέμψει συσσός. Τώρα είναι χειμώνας αυτός που ζούμε. Θερμαίνεται ο πλανήτης. Αυτό μας δείχνει ότι θερμαίνεται σιγά σιγά. Πότε έχουμε ξαναδεί αυτές τις θερμότητες Δεκέμβρη μήνα, Νοέμβρη μήνα? Σταθερά. Μερικοί βέβαια λένε ότι αυτό οφείλεται και στο ότι μην ανταποδίδουμε μόνο στο θερμοκήπιο. Υπάρχουν και άλλα αίτια. Υπάρχει ο άξονας της γης που κάθε 600.000 χρόνια έχει μια κλίση τέτοια που ευνοεί αυτές τις θερμοκρασίες. Και ότι τώρα βρισκόμαστε σε αυτή την περίοδο. Και δεν φταίει το θερμοκήπιο. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι εκπέμπεται σως από όλο τον κόσμο. Η τεχνολογία φαίνεται ότι δεν μπόρεσε να λύσει το πρόβλημα αυτό της ρηπάνσεως του περιβάλλοντος, γιατί αυτή το δημιούργησε. Και ζητάει τώρα από όλο τον κόσμο να πληρώσει το 1% του ακαθαρίστου εθνικού προϊόντος για να λυθεί το πρόβλημα του θερμοκηπίου. Ώσπου να γίνει αυτό όμως, τι θα γίνει? Θα καίμε το πετρέλαιο? Το πετρέλαιο χρησιμεύει για 1000 άλλες χρήσεις, μία από των οποίων είναι οι καύσεις. Και δεν ανήκει μόνο σε εμάς, ανήκει και στις επόμενες γενναίες. Πρέπει να το κάψουμε όλο εμείς. Γιατί κάθε χρόνο αυξάνεται η απέτηση του κόσμου, καθώς πληθύνεται, σε ενέργεια. Τώρα ξύπνησαν και οι τρίτες χώρες, ο τρίτος κόσμος. Κίνα, Ινδία, Πακιστάν, Φιλιππίνες, όλοι αυτοί θέλουν ενέργεια τώρα. Κατάλαβαν ότι μπορούν με την ενέργεια να ζήσουν καλύτερα, όπως ζούμε εμείς οι δυτικοί, προνομιούχοι. Αυτό όμως τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πρέπει να παράγουμε περισσότερη ενέργεια. Με ποιο τρόπο? Σε 50 χρόνια θα είναι έτοιμος αυτός ο αντιδραστήρας. Τότε τι θα γίνει? Θα καίμε πετρέλαιο? Πού είναι οι ήπιες μορφές ενέργειας? Γιατί δεν μας αφήνουν να βάλουμε τα φωτοκύτταρα? Υπάρχουν οι πλάκες αυτές σαν τους ηλιακούς θερμοσύφωνες που τους βάζεις στην ταράτσα σου και μετατρέπουν απευθείας την ηλιακή ενέργεια σε ηλεκτρισμό. Και μπορεί με καμιά δεκαριά τέτοιες πλάκες, μικρές, σαν το τραπέζι δηλαδή, να παράγεις το ρεύμα που χρειάζεται το σπίτι. Για θερμοσύφωνα, για θέρμανση, για κλιματισμό, για οικιακή χρήση κτλ. Και να σου περισσεύει κιόλας. Στην Αμερική επιτρέπεται αυτό το πράγμα. Επιτρέπεται, αλλά δεν το εφαρμόζουν πολύ γιατί είναι πολύ φτηνή ενέργεια. Δεδομένου ότι οι Αμερικανοί ρουφούν την ενέργεια του άλλου κόσμου. Τα δικά τους τα πηγάδια τα έχουν σκεπασμένα. Έτσι λοιπόν υπάρχουν μερικοί γραφικοί, ας το πούμε, άνθρωποι, οι οποίοι τι κάνουν? Έχουν τοποθετήσει αυτούς τους συλλέκτες που μετατρέπουν το ηλιακό φως κατευθείαν σε ηλεκτρισμό, τα φωτοκύτταρα, και όταν έρχεται ο λογαριασμός της ΔΕΗ τους, βλέπουν ότι τους περιφέρει ρεύμα το οποίο πηγαίνει στο δίκτυο και τους έρχεται και κέρδος από πίσω, τους πληρώνει η ΔΕΗ. Γιατί εμείς να μην μπορούμε, που έχουμε τόσο ήλιο, να έχουμε στα σπίτια μας αυτό το μηχάνημα? Γιατί να μην έχουμε αυτό το μηχανάκι που κάνανε οι άνθρωποι με τη σύνδεξη? Αυτοί οι δύο επιστήμονες, δύο πλάκες παλαδίου, λιθίου κτλ. Μια μικρή μηχανή μπορεί να κινήσει ολόκληρο αυτοκίνητο αυτή τη σύνδεξη. Δεν ξέρω. Ίσως υπάρχουν πάρα πολλά συμφέροντα, πάρα πολλές φιλοδοξίες. Ίσως η ανθρωπότητα κάποτε βρει τον βηματισμό της και καταλάβει ότι σε αυτόν τον πλανήτη είναι φιλοξενούμενοι και δεν το διαφυλάξει ως κόσμο οφθαλμού. Είναι πάρα πολλές αυτές οι παρατηρήσεις αυτές.
Λέτε και κάποια στιγμή λέτε και μια φράση. Είναι τόσο μεγάλα τα συμφέροντα, είπατε. Κοιτάξτε, πράγματι έτσι είναι. Ο κάθε άνθρωπος από εμάς και η Δουκα, και εμείς πιο παλιά, πρέπει να γνωρίζετε και το γνωρίζετε ότι υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων σε κάθε λαό, η οποία έχει επιλεγεί από τις μεγάλες δυνάμεις με τον τρόπο που λειτουργούν όλες αυτές οι υπηρεσίες, και οι οποίοι άνθρωποι αυτοί καθοδηγούμενοι ακολουθούν ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Και θα δείτε ότι νομοθετούν κατά ένα τέτοιο τρόπο ώστε να εξυπηρετούνται τα συμφέροντα των μεγάλων, ας πούμε, δυνάμεων, τις οποίες μεγάλες δυνάμεις κυβερνούν άνθρωποι τους οποίους κανείς δεν γνωρίζει και οι οποίοι κατοικούν σε διάφορα σημεία του πλανήτη. Και κανείς δεν μπορεί να καταλάβει έναν που τον βλέπουν σε ένα μέτριο σπίτι να ζει, μια μέτρια ζωή, ότι είναι ένας από τους παράγοντες της παγκόσμιας ισορροπίας. Και αυτό φαίνεται, εγώ δεν το γνώριζα, στο Λονδίνο κάποια μέρα μαζεύονται, λέει, 5-6 από διάφορα σημεία του κόσμου. Βαθύπλωτοι. Τους οποίους κανείς δεν ξέρει, δεν ξέρω, αυτό είναι παραμύθι. Και αυτό το πληροφορήθηκα από επιστήμονες ασφαλιστές. Και συγκεντρώνουν αυτοί σε ένα τόμο, μικρό τόμο, 7-8 τέτοιοι τόμοι, το ασφαλιστικό πρόγραμμα του πλανήτη. Του πλανήτη. Δηλαδή ξεκινάμε εδώ, ας πούμε, περισσότερο είναι μια ασφαλιστική εταιρεία μικρή. Ας βάλουμε την πικρή, γιατί ξέρετε, η μικρή ασφαλιστική εταιρεία είναι πράσινος, λέει, του Φίνικα, λέγανε όνομα, της εθνικής ασφαλιστικής, αγροτικής ασφαλιστικής. Τι είναι η εθνική ως προς τον ασφαλιστή Δουκα, Χούντα, ξέρω εγώ, που είναι κάπου στο Μαρούσι ένα ασφαλιστικό γραφείο? Είναι ο Φίνικας, η εθνική, η αγροτική και όλες οι άλλες εταιρείες, Μινέτα, πώς λέγονται αυτές, είναι, λέει, αντασφαλιστές. Που σημαίνει είναι αντασφαλιστές δικοί μας, αφού εμείς έχουμε δύο ασφαλιστικά γραφεία σε δύο διαφορετικές περιοχές, ας πούμε, της Ελλάδος. Δύο γραφεία μικρά και κάνουμε ασφάλειες. Να γίνεται επιμερισμός του κινδύνου. Αυτοί λοιπόν είναι οι αντασφαλιστές μας. Ανθιμών, πώς το λένε. Μάλιστα. Έτσι. Μάλιστα. Αυτοί όμως είναι οι άνθρωποι, οι οργανισμοί, αυτές τις μεγάλες ασφαλιστικές εταιρείες που βάζουν και πληρώνουν. Όχι. Υπάρχουν και άλλοι, λέω. Βεβαίως. Υπάρχουν και αυτών αντασφαλιστές. Πού βρίσκονται αυτοί? Αυτοί λέει, βρίσκονται για την τάδε τράπεζα, την ξέρω εγώ, που είχε ασφαλιστικά γραφεία η εταιρεία, είναι στη Γαλλία η άλλη. Οι άλλοι είναι στο Άμστερνταμ. Οι άλλοι είναι στο Λονδίνο. Οι άλλοι είναι δεν ξέρω πού. Όπου να είναι. Αντασφαλιστές. Εκεί τελειώνει το πακέτο. Δηλαδή αυτοί βγάζουν και πληρώνουν. Όχι. Τι έχει κι άλλο? Έχει κι άλλο, λέει. Και φτάσαμε σε αυτούς τους περίεργους κυρίους, 7, 8, 10 πόσοι είναι, με τα κουστούμια τους και τα λοιπά, δεν τους ξέρει κανένας, άγνωστοι, οι οποίοι μπαίνουν σε μια αίθουσα, πίνουν το καφεδάκι τους και οι δούλοι εκεί τους δίνουν τα βιβλία αυτά, τα οποία έχουν συνοψίσει, ας πούμε, στην πρώτη σελίδα το τι θα ασφαλίσουν αυτοί. Παίρνουν, τα διαβάζουν, παίρνουν άλλο, λέει, εγώ κρατάω αυτό. Λέει ένας από αυτούς. Εγώ κρατάω αυτό. Το παίρνει. Και έχει το χέρι στη τσέπη, αν και όταν χρειαστεί, να πληρώσει. Άρα, μαζεύει. Βέβαια. Εισπράττει. Και βλέπει ανάλογα τι έχει πράξει, τι έχει δώσει. Μιλάμε για μη. Θετόλικο. Φοβερά και τρομερά. Γιατί τελικά αυτό καταλήγει στον καταναλωτή. Δεν ξέρω αν έχετε δει, αν υπάρξει μια μεγάλη καταστροφή, ένας τυφώνας, ένα τσουνάμι, κάποια αεροπορικά δυστυχήματα, κάποια μεγάλη τρομοκρατική ενέργεια, μεταπίπτει το κόστος των ασφαλίστρων στους καταναλωτές, αυξάνοντας ασφάλιστρα και των αυτοκινήτων. Για να αντιμετωπιστεί, ποιος θα κανονίζει αυτά που λέγατε προηγουμένως. Ποιος θα κανονίζει? Θα έχουν βάλει κάτι χαρτί και μολύβι. Και κάποιος μου είπε κάποια στιγμή, μου λέει, δεν έχεις προσέξει, γιατί και εγώ τι νομίζετε. Τόσα χρόνια σε αυτό το επάγγελμα, ημιμαθής είμαι και όχι ιδιαίτερα ευθύς. Αυτή είναι η πραγματικότητα, μη γελιέστε.
Έτσι. Τώρα αν είναι πιο τίμιος ή πιο άτομος, είναι άλλη ιστορία. Ναι. Πάμε παρακάτω. Έχεις παρατηρήσει, λέει, ότι επιτρέπουν στα σπίτια, στα αστικά κέντρα, τα σκυλιά. Τι νόημα έχει αυτό, δεν κατάλαβα. Γιατί επιτρέπουν τα σκυλιά και δεν επιτρέπουν να έχεις, ας πούμε, ένα αστικό σπίτι που έχει μια αυλή, 500 μέτρα. 500 μέτρα. Εκεί που δεν έχει. Πόσα θα δεις, 10-150 μέτρα. Τα υπόλοιπα τι είναι, λουλούδια και τα λοιπά. Εκεί λέει γιατί δεν επιτρέπουν ένα κατοικίδιο ζώο, παραδείγματος χάρη. Λέω τι σαντίνα είναι αυτό, καναρίνι, όχι μου λένε. Μια κατσίκα. Μια κατσίκα. Α, το ξέρετε. Όχι. Α, το πήγε το μυαλό σου. Μια κατσίκα. Λέω, μια κατσίκα. Βέβαια μου λέει, η κατσίκα είναι στο στόχαστρο και πυροβολείται. Εδώ μου λέει έχουν καταφέρει να πυροβολήσουν και τις βουβάλες. Τι συζήτηση είναι αυτή τώρα, με δουλεύουν. Οι βουβάλες μου λένε είναι ένα είδος βοηδές το οποίο παράγει το εκλεκτότερο γάλα του κόσμου. Έχουμε λέει τέτοια εμείς εδώ. Δεν το θυμάσαι το τραγούδι που είχε κάνει κάποιος τραγουδιστού. Δεν ξέρω να δώσω καλές βουβάλες, το κουμπάρο θα γυρίσω στην Αθήνα. Λένε κάτι θυμάμαι. Αυτές λοιπόν οι βουβάλες είναι πάνω στη Θράκη, στο κάπου έχουμε τέτοιες, οι οποίες ενώ μια άλλη κοινή αγελάδα, η ειδική γαλακτοφόρος παράγει 30, 40, 50 κιλάδες, κάτι τέτοια νούμερα μου είχαν δει. Οι αουκάδες μου, 30 αουκάδες μου είχαν πει παλιά, η κιλά σήμερα ξέρω εγώ πόσα 50, αυτή παράγει 10, δηλαδή 15, 18 κιλά, η βουβάλα. Το οποίο όμως λέει αυτό το γάλα της είναι παχύ, θρεπτικό και πάρα πολύ δυνατό. Εξαιρετικό. Το δε κρέας της βουβάλας, του βουβαλιού αυτού είναι, δεν μπορεί να το αντιληφθεί κανένας, καμία σχέση με το υπόλοιπο άλλο κρέας. Αυτό μου λέει περιορίστηκε η βουβάλα, περιορίστηκε. Πάει. Και πανάκριβο το γάλα. Μάλιστα. Οργανωμένα συμφέροντα. Η γίδα, άντρα γίδα. Ένα μωρέ γίδα. Δηλαδή λέω τι εννοείς. Φαντάζεσαι να έχει ένα σπίτι μια γίδα. Να το φανταστώ. Ξέρετε μου λέει τι τρώει η γίδα. Δεν τι τρώει. Παραδείγματος κάνουμε σε ένα νοικοκυριό μου λέει ξέρω ψωμί. Έμεινε την προηγούμενη μέρα. Εδώ μου λένε μια αλυσίδα αυτή. Εδώ τι αλυσίδα. Για σκέψου που θα πάει στα σκουπίδια το μουχλιασμένο ψωμί. Λέω ναι. Ενώ μου λέει εάν το πας στην αυλή που είναι η γίδα θα πάρει και αντιβιωτικό που έχει παραχθεί μέσα στη μούχλα. Λέω εντάξει παρακάτω. Καθαρίζουμε μήλα. Τα φλούδια θα πάνε στη γίδα. Καθαρίζουμε χόρτα. Ό,τι καθαρίζουμε θα πάνε στη γίδα. Καθαρίζουμε πεπόνι, καρπούζι, αγκούρια, ό,τι θέλετε από αυτά. Όλες οι φλούδες αυτές θα πάνε στη γίδα. Και το ψωμί που χαλάει στη γίδα. Και λοιπόν η γίδα θα σηκώσει ένα γάλα το οποίο είναι περίπου ίσης αξίας συστατικά με τη βουβάλα, γι' αυτό μου λέει στο πάθο. Αλλά είναι ελαφρύτερο. Δεν είναι πολύ παχύ αυτό. Μάλιστα. Και λέει στη συνέχεια. Γιατί δεν επιτρέπουν να έχει στα αστικά κέντρα μέσα ο καθένας από μια γίδα στο σπίτι του. Και έχουν πει στις κυρίες να αφήσουν μακριά νύχια και μόλις πιάσει το μασκάτι της γίδας δεν μπορείς να το αρμέξεις. Γιατί υπάρχουν λίγα μηχανήματα που βάζεις τώρα. Βάζεις δύο μηχανήματα, ένα μοτοράκι μικρό και το παράγει. Να χαλάσει τα νύχια της η κυρία. Μάλιστα. Πόσα κιλά γάλα μου λέει παράγει μια γίδα, ξέρεις. Λέω περίπου, ξέρω εγώ, 2-3 κιλά. Και 4 και 5. Υπάρχουν μεγάλα επιχειρηματίες στην Ελλάδα, όπως ήταν ο Βασιλόπουλος, αυτός που πέθανε, ο οποίος έχει ειδικά ένα κτήμα μεγάλο και έχει διάφορες γίδες από διάφορες περιοχές. Λέω 5 κιλά γάλα την ημέρα, να πούμε μου λένε 4. Να πούμε και λιγότερο. Λέω ναι. Αυτό μου λέει η κυρία με τα σκαμελίας. Εάν το πάρει στο σπίτι της, θα φτιάξει ό,τι θέλεις. Από τραχανά, από χιλοπίτα, από αυτό. Και δεν χρειάζεται μου λέει όπως παλιά. Θα χωράσει ένα μικρό μηχανηματάκι, ιταλικά μου λένε τα περισσότερα. Θα ρίξει μέσα το γάλα, θα ρίξει μέσα και το ξέρω εγώ τι μου είπε. Θα πατήσει το κουμπί και θα βγει το μακαρόνι, θα βγει η χιλοπίτα. Δεν χρειάζεται μου λέει συνέχεια να κάνει αυτή τη δουλειά.
και έχει και εξαιρετικό μηχάνημα που θα το κάνει. Θα έχει μόνο τη χιλοπίτα, τη φρέσκια, από τη γύρα της, το έτσι, το αλλιώς, το γάλα, το βούτυρο, τι θέλει θα έχει. Στο σπίτι. Αυτή να ξέρει πώς θα τα φτιάξει. Δεν τίποτα όπως θέλει να φτιάξει ένα γλυκό που θα βάλουμε τόσο εκείνο, τόσο το άλλο, θα φτιάξει και το γάλα. Η γύρα απαγορεύεται στις αστικές περιοχές. Απαγορεύεται. Δια νόμου. Απαγορεύεται μέσα στα χωριά. Στα χωριά. Πρέπει να είναι εκτός του χωριού, στα βουνά. Για να μην έχει κανένας, γιατί ο άλλος θα πάει εκτός του χωριού πάνε και τα κλέβουν. Σωστά. Θα το στείλουν στο σπίτι και είναι προστατευμένο. Άρα λειτουργούν τα οργανωμένα συμφέροντα. Πώς δουλεύει ο μηχανισμός, έχεις δει? Και γιατί επιτρέπεται ο σκύλος? Δεν παράγει τίποτα. Δεν προκαλεί και αυτός με το γουπ το γάβισμά του. Βέβαια. Σαν τη στοιχεία με τη γύρα που λέει ότι γελάζει. Αυτό είναι η αιτία που είναι καλά. Ποιου η κοπριά είναι πιο χρήσιμη? Τη γύρα η κοπριά είναι σαν το μετάξι. Ακριβώς. Και ρίχνει στον τύπο. Βεβαίως. Και έχεις ας πούμε ό,τι θέλει. Σωστά. Στο σκύλο η κοπριά τι κάνει? Τι προκαλεί? Πόσα μικρόβια? Πόσο περπατάς στα μεγάλα περιοχές στην Αθήνα και πατάς με συγχωρείτε τα κόπρανα του σκύλου. Δεν βλέπεις μπροστά σου γεμάτο τα στενά της Αθήνας από κοπριές σκύλων. Δεν σκέφτηκες μου λέει ποτέ γιατί επιτρέπουν το σκύλο και απαγορεύουν? Γιατί απαγορεύουν τις κότες? Και με το μάτσο και με την ασθένεια των πτηνών. Είναι λέει πολύ άσχημο αυτό. Ποιο είναι άσχημο? Φαντάζεσαι μου λέει στην Αθήνα τώρα, πάει μια μέρα περιοχή μου λέει το κολονάκι, να ξυπνάς το πρωί και να ακούς τις κότες να κακαρίσουν και τα κοκόρια. Δηλαδή που ακούς τα σκυλιά, πού είναι η διαφορά? Να φαντάζεσαι λέει τις κότες. Λέω δηλαδή το αυγό το φρέσκο, το γάλα το φρέσκο, τα προϊόντα τα φρέσκα. Επιδιώκουν να πούν πώς πρέπει οι νέες Ελληνίδες να κινηθούν για να παράγουν κάποιο έργο και αυτές εκτός από τα κόπρανα. Λέει. Εγώ δεν το είχα σκεφτεί αυτό, για να μην το. Άρα, είπατε προηγουμένως τα συμφέροντα. Το είναι. Δεν επιτρέπουν τα συμφέροντα, κατευθύνουν τον κόσμο σε ορισμένα καταναλωτικά κέντρα. Θέλουν να σβήσουν όλοι οι μικροί, να μείνουν μόνο οι μεγάλες επιφάνειες. Οι τροφές να συσκευάζονται και να διοχετεύονται στην κατανάλωση κατά τις τιμές που θέλουν τα διάφορα τρας, δηλαδή ζώα, τα μονοπόλια κτλ. Ενώ παλιά το κάθε σπίτι, χάσαμε την ποιότητα της ζωής. Το κάθε σπίτι να συρρυκνωθεί η Ελλάδα όσο γίνεται περισσότερο από εγκληματίες πολιτικούς που έχουν περάσει και έχουν μαζέψει τον πληθυσμό το 50% στην Αθήνα. Ελεύθερη όλη η επαρχία που μπορείς να φτιάξεις. Τι δεν μπορεί να φτιάξεις εκεί? Τι δεν μπορείς να φτιάξεις? Το απόγευμα, ό,τι θες δουλεύεις τι φτιάνεις. Τον κήπο, τα ζαρζαβατικά σου, τα πάντα. Όλα αυτά τα νέα παιδιά σε κοιτάνε. Τι ζαρζαβατικά? Τι είναι αυτό, σου λένε. Από την καφετέρια, το ντουμπου. Δυστυχώς. Εκεί τα κατευθύνει. Είναι τα συμφέροντα. Όπως είπατε προηγουμένως. Με αποτέλεσμα ότι γίνεται με το ενεργειακό. Έτσι. Είναι όλα στο ίδιο καζάνι. Θα μας επιτρέψουν τώρα εμείς να είμαστε μια μικρή ΔΕΗ στο σπίτι μας, είναι δυνατόν? Γιατί να μην επιτρέπεται? Εγώ θα έκανα μια πέρυσι, διότι μια τέτοια επένδυση αποσβαίνεται μέσα σε 6 μήνες. Οι ηλικές πλάκες στην ταράτσα του καφενού. Ναι, κάτι μαύρες πλάκες, πώς είναι ηλιακοί, μόνο που είναι λίγο ακριβές. Το ρολόι στο ρεύμα, παίρνεις από τη ΔΕΗ, δίνεις τη ΔΕΗ, γυρίζει ανάποδα το ρολόι. Γυρίζει ανάποδα και του δίνει και τα ρεύτα. Πόσα ήταν μεγάλη η επίθεση? Αν ο καθένας βάζει από μια τέτοια. Στην Ελλάδα ειδικώς. Αυτό λειτουργεί και μες στην νύχτα, δεν έχει σημασία. Περιόδους ακτίνες περνούν. Οι περιόδους ακτίνες περνούν. Βέβαια. Όπως λειτουργούν και οι θερμοσύφωνες. Ακριβώς. Οι ηλιακοί. Χωρίς ήλιο ζεσταίνουν νερό. Βεβαίως. Αν δεν το ζεσταίνουν πάρα πολύ, πάντως το ανεβάζουν σε απόλυτο 0 απ' έξω, αν είναι μέχρι 15-20 βαθμούς το ανεβάζουν. Το θερμοσύφωνο είναι ευκολότερα. Και ας έχει συννεφιά. Και ας έχει συννεφιά, ασφαλώς. Λοιπόν, αυτά εξαρτώνται από την πατριότητα. Να χτυπήσει το κουμπονάκι να τους κλείσουμε. Δεν διαθέτουν λεφτά για να κάνει ο καθένας στο σπίτι μια τέτοια εγκατάσταση. Τι λες τώρα? Ευχαριστούμε τον κύριο Δουκα, ευχαριστούμε και εσάς που είστε μαζί μας.